Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, αυτή είναι η Μπιόρκ, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Το σημερινό επεισόδιο είναι αφιερωμένο στη μείζωνα κλίμακα. Μα τι να πρωτοπώ για τη μείζωνα κλίμακα? Να πω ότι είναι το σημείο αναφοράς μας? Να πω ότι είναι η μαμά μας? Να πω ότι έτσι και δεν την καταλάβουμε δεν θα μπορέσουμε ποτέ να συνεννοηθούμε? Πολλά μπορώ να πω για τη μείζωνα κλίμακα. Τόσα πολλά που πραγματικά δεν ξέρω από πού να αρχίσω. Το σύστημα της μείζωνας ελάσσονας αρμονίας, που βασίζεται πάνω στην μείζωνα και στην ελάσσονα κλίμακα, εδραιώθηκε και κυριάρχησε στην εποχή του Μπαρόκ, γύρω στα 1700, σε εκείνη τη μαγική περίοδο που έδρασε ο πνευματικός μπαμπάς όλων των μουσικών, ο υπέρτατος συνθέτης, ο πολυγραφότατος, ο κύριος Γιώχαν Σεμπάστιαν Μπαχ. Η μπαρόκ εποχή χαρακτηρίστηκε από την ομοφωνία, σε αντίθεση με την πολυφωνία της αναγεννησιακής μουσικής, κάτι που πολύ χονδρικά σημαίνει τη μετατόπιση της βαρύτητας από τις παράλληλες και εισάξιες μελωδικές γραμμές της πολυφωνικής μουσικής στην επικράτηση μιας κύριας μελωδίας και τη συνοδεία της από συγχορδίες. Εκεί για πρώτη φορά η οριζόντια και η κάθετη διάσταση της μουσικής, δηλαδή η μελωδία και η αρμονία, ενώθηκαν με τον πιο όμορφο τρόπο και γεννήθηκαν οι έννοιες της τονικής αρμονίας και της συγχορδίας έτσι όπως τις ξέρουμε και σήμερα. Η μεσαιωνική και η αναγεννησιακή μουσική που προηγήθηκαν της μπαρόκ εποχής ήταν τροπικές μουσικές, δηλαδή για κλίμακες χρησιμοποιούσαν τους λεγόμενους εκκλησιαστικούς τρόπους, οι οποίοι με τη σειρά τους προέρχονταν από τους αρχαίους ελληνικούς τρόπους. Η μείζωνα κλίμακα λοιπόν προέρχεται από τον λεγόμενο ιωνικό τρόπο της αναγεννησιακής και μεσαιωνικής τροπικής μουσικής, η οποία με τη σειρά της προέρχεται από τον ιωνικό τρόπο της αρχαίας ελληνικής μουσικής. Αν κάνουμε όμως ένα ταξίδι στο χρόνο, πολύ πριν την αρχαία Ελλάδα και σε παγκόσμιο επίπεδο, θα δούμε ότι έχει προηγηθεί μια άλλη κλίμακα, η οποία μοιάζει πάρα πολύ στη μείζωνα κλίμακα. Αυτή η κλίμακα είναι η λεγόμενη πεντατονική και έχει εμφανιστεί σχεδόν σε όλους τους μουσικούς πολιτισμούς ανά τους αιώνες. Αυτή όμως η παγκόσμια εμφάνιση της πεντατονικής μπορεί να εξηγηθεί και μέσω ενός φυσικού φαινομένου του ήχου που ονομάζεται η στήλη των αρμονικών. Παρότι σκοπεύω να αφιερώσω ένα ξεχωριστό βίντεο για τη στήλη των αρμονικών ή αλλιώς για τη σειρά των αρμονικών, ας πούμε εδώ 2-3 πραγματάκια για το τι είναι αυτή η σειρά. Κάθε μουσικός ήχος είναι ένας σύνθετος ήχος, που σημαίνει ότι συντίθεται από περισσότερους απλούς ήχους. Ένας απλός ήχος ή αλλιώς απλός τόνος εμφανίζει ημιτονοειδή κυματομορφή και στερείται του πλούσιου ηχοχρώματος που έχουν οι σύνθετοι ήχοι, όπως είναι οι ήχοι της φύσης, οι ήχοι των μουσικών οργάνων και ο ήχος της ανθρώπινης φωνής. Όταν ακούμε έναν ήχο του πιάνου για παράδειγμα, το οποίο πιάνο παράγει σύνθετους ήχους, δηλαδή εμφανίζουν σύνθετες κυματομορφές, τότε το τονικό ύψος του ήχου που αντιλαμβανόμαστε είναι η συχνότητα του θεμελιώδους αρμονικού. Πάνω όμως από αυτή τη θεμελιώδη συχνότητα ενυπάρχουν και άλλες παράγωγες συχνότητες, οι λεγόμενοι αρμονικοί, οι οποίοι εμπλουτίζουν τον ήχο και του προσδίδουν το ιδιαίτερο ηχόχρωμά του. Κάθε αρμονικός που παράγεται είναι ακέραιο πολλαπλάσιο της θεμελιώδους συχνότητας, που σημαίνει ότι εάν η θεμελιώδη συχνότητα είναι ας πούμε χ-Hz, τότε ο πρώτος αρμονικός θα έχει συχνότητα 2 Hz, ο δεύτερος αρμονικός θα έχει συχνότητα 3 Hz, ο τρίτος αρμονικός θα έχει συχνότητα 4 Hz και ούτω καθεξής. Καλέ μαζεύτε την! Σιλάνς! Πού είχαμε μείνει? Α, ναι. Οι 5 πρώτοι λοιπόν αρμονικοί μιας θεμελιώδους συχνότητας μας δίνουν τους 5 φθόγκους της πεντατονικής κλίμακας, οι οποίες φυσικά ενυπάρχουν και στη μείζωνα κλίμακα. Παρόλο που ξέρω ότι τα λέω πάρα πολύ ωραία, ας ακούσουμε τι έχει να πει και ο Λέοναρντ Μπερνστάιν για τις κλίμακες και τη σειρά των αρμονικών. Indeed, as we ascend further in our harmonic series, more and more fascinating and incontrovertible universals keep appearing. For instance, this next new overtone is this one, that is the next new overtone, is this one, D. And so we now have 5 different tones to play with, which we again put into scalar order. And presto, a new universal is given us, the 5-note or pentatonic scale.
Now, because of that dubious last note, the scale can take either of two forms, one culminating in B flat and the other culminating in A. Now, let's opt for the second of these, the lower one, which is by far the most common of the two. Now, this is humanity's favorite pentatonic scale. And by the way, this is the scale you can find so easily on your own piano by playing only the black notes. In fact, the universality of this scale is so well known that I'm sure you could give me examples of it from all corners of the earth, as from Scotland, pure pentatonic, or from China, or from Africa, and from American Indian cultures, and from East Indian cultures, and from Central and South America, and Australia and Finland, and, well, that's a true musical-linguistic universal. But enough of pentatonics. I think we've seen enough of the way the harmonic series operates to recognize the fact that as we ascend the series, always finding new tones to be added, there we are, to be added to our collection, we can eventually account for 6- and 7-note scales, including Greek modes and church modes, and the diatonic scales, both major and minor, and eventually all 12 tones of our so-called chromatic scale, which is, of course, due to the miracle of tempering. We get those 12 equidistant tones. And you may well ask, why just 12 tones? Patience, you'll find out in a minute. But even these 12 tones don't exhaust the potential of the harmonic series. The upper reaches of the series continue to furnish us with intervals even smaller than the half tones that make up our chromatic scale. Intervals such as quarter tones, or even thirds and fifths of tones, all of which still inhabit areas of experimentation and electronic research. To say nothing of microtones, which are such an essential part of so much Oriental music. But the overriding fact that emerges from all this is that all music, whether pop, folk, symphonic, modal, tonal, atonal, polytonal, microtonal, well-tempered or ill-tempered, music from the distant past or the imminent future, all of it has a common origin in the universal phenomenon of the harmonic series. Όπως καταλάβατε, οι κλίμακες δεν είναι τόσο μια αυθαίρετη ανθρώπινη κατασκευή, αλλά προέρχονται από τις ίδιες τις φυσικές ιδιότητες του ήχου και φτάνουν στη μουσική μας παράδοση από τα βάθη των αιώνων. Βέβαια, για να είμαι απόλυτα σωστή μαζί σας, πρέπει να σας πω πως το ισοσυγκερασμένο μουσικό σύστημα που χρησιμοποιούμε, οι φθόγκοι της μείζωνας κλίμακας είναι λίγο πειραγμένοι σε σχέση με το πώς θα προέκυπταν εάν τους κατασκευάζαμε με φυσικό τρόπο από τη στήλη των αρμονικών. Αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Η μείζωνα κλίμακα είναι 7φθογγη και ο τρόπος που κατασκευάζεται είναι σχετικά απλός. Η μείζωνα κλίμακα αποτελεί στην ουσία τη διάζευξη δύο μειζώνων τετραχόρδων. Αν δεν έχετε δει το βίντεο κλίμακες και τετράχορδα, θα σας πρότεινα να πάτε να το δείτε, γιατί έτσι θα καταλάβετε πολύ καλύτερα τα όλα όσα σας λέω τώρα. Το μείζον τετράχορδο δομείται από 4 διαδοχικούς φθόγκους, οι οποίοι εμφανίζουν τη διαστηματική διαδοχή τόνος, ημιτόνιο. Δηλαδή 3 διαδοχικά διαστήματα δευτέρας, 2 μεγάλα και 1 μικρό. Ανάμεσα στα 2 μείζωνα τετράχορδα που απαρτίζουν τη μείζωνα κλίμακα παρεμβάλλεται ένας τόνος. Αυτόν τον τόνο τον ονομάζουμε διαζευκτικό τόνο. Και έτσι η κλίμακα αποκτά συνολικό εύρος μίας οκτάβας. Ας μελετήσουμε την ντο μείζωνα κλίμακα, η οποία συμπίπτει με τη λεγόμενη φυσική κλίμακα, καθώς δεν εμφανίζει στους φθόγκους της καθόλου αλλοιώσεις. Όλοι τις φθόγκοι δηλαδή βρίσκονται σε φυσική κατάσταση και επομένως για λόγους ευκολίας είναι η πιο πρόσφορη για μελέτη. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Το πρώτο τετράχορδο φυσικά θα ξεκινάει με την τονική της κλίμακας. Στη συγκεκριμένη περίπτωση
θα είναι η νότα ντο. Χτίζοντας το πρώτο τετράχορδο με βάση τη νότα ντο και ακολουθώντας τη διαστηματική διαδοχή τόνος-τόνος ημιτόνιο, τότε οι φθόγκοι που προκύπτουν είναι οι ντο, ρε, μι και φα. Ανεβαίνοντας τώρα έναν διαζευκτικό τόνο από την τελευταία νότα του πρώτου τετραχόρδου που ήταν η νότα φα, θα βρεθούμε στο φθόγκο σολ, ο οποίος θα αποτελέσει και τη βάση του δεύτερου τετραχόρδου. Από το σολ λοιπόν χτίζουμε το δεύτερο μείζον τετράχορδο, το οποίο ακολουθεί την ίδια διαστηματική διαδοχή. Τόνος, τόνος, ημιτόνιο. Και οι φθόγκοι που προκύπτουν είναι η σολ, λα, σι και ντο. Το ντο στην κορυφή του δεύτερου τετραχόρδου δεν είναι παρά η επανάληψη της τονικής και γι' αυτό δεν θεωρείται ξεχωριστός φθόγκος, οπότε η κλίμακα παραμένει επτάφθογγη. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να μιλήσω λίγο για τις μελωδικές τάσεις ή αλλιώς έλξεις που εμφανίζονται στους φθόγκους της μείζωνας κλίμακας. Να δούμε δηλαδή λίγο τη συμπεριφορά τους σε σχέση με τους υπόλοιπους φθόγκους. Να μελετήσουμε το ρόλο τους μέσα στο περιβάλλον της κλίμακας. Όπως είχαμε δει και στο βίντεο κλίμακες και τετράχορδα, κάθε φθόγκος της μείζωνας κλίμακας έχει το δικό του ρόλο και το δικό του χαρακτήρα. Έτσι λοιπόν, στην ντο μείζωνα, ο πιο σημαντικός φθόγκος είναι η τονική, δηλαδή ο φθόγκος ντο. Δηλαδή μια μελωδία γραμμένη στην ντο μείζωνα έχει την τάση να καταλήγει στο φθόγκο ντο. Εκεί είναι το σημείο ισορροπίας της. Μην ξεχνάμε πως στην τονική μουσική όλο το παιχνίδι παίζεται εκεί, ανάμεσα στις έλξεις, στις καθυστερήσεις, στις αναμονές, στις εντάσεις, στις διαφωνίες και στις συμφωνίες που δημιουργούν είτε οι φθόγκοι μεταξύ τους μέσα στην κλίμακα, είτε οι συγχορδίες που προκύπτουν μέσα από την ίδια την κλίμακα. Εδώ βέβαια θέλω να τονίσω πως όταν μιλώ για την κλίμακα αναφέρομαι στην οριζόντια διάσταση της μουσικής, αυτό που ονομάζουμε μελωδία. Η κάθετη διάσταση της μουσικής, που όπως είπα και πριν είναι η αρμονία, αναφέρεται στις συγχορδίες που κατασκευάζονται πάνω στους φθόγκους της κλίμακας. Και γι' αυτό έχουμε μια άλλη λέξη που εξυπηρετεί αυτό το σκοπό. Την τονικότητα. Ο πιο σταθερός λοιπόν φθόγκος της μείζωνας κλίμακας είναι η τονική. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση, μιας και χρησιμοποιούμε την ντο μείζωνα, η τονική μας όπως είπαμε θα είναι η νότα ντο. Οι δύο άλλοι φθόγκοι που εμφανίζουν μια σχετική σταθερότητα είναι η μέση και η δεσπόζουσα, δηλαδή ο τρίτος και ο πέμπτος φθόγκος της κλίμακας που για την ντο μείζωνα είναι οι νότες μι και σολ. Ο λόγος που ο τρίτος και ο πέμπτος φθόγκος της κλίμακας εμφανίζουν μια σχετική σταθερότητα στο χαρακτήρα τους εξηγείται και από τη στήλη των αρμονικών. Καθώς για παράδειγμα στην ντο μείζωνα, αν πάρω το φθόγκο ντο και αναλύσω τη στήλη των αρμονικών τους, τότε μέσα στους 5 πρώτους αρμονικούς θα βρω και τον τρίτο φθόγκο της κλίμακας και το πέμπτο φθόγκο της κλίμακας, δηλαδή και το μι και το σολ. Μαγικό! Για να ακούσουμε την ντο μείζωνα κλίμακα. Αυτό είναι το ντο, η τονική, είναι ο πιο σταθερός φθόγκος από όλους τους φθόγκους της κλίμακας. Ο αμέσως επόμενος πιο σταθερός φθόγκος είναι ο τρίτος φθόγκος, η νότα μι. Μπορεί να μείνει εδώ για λίγο η μελωδία. Και αμέσως μετά είναι το σολ. Το 2 γυρίζει στο 1 ή πάει στο 3. Το 4 γυρίζει στο 3 ή πάει στο 5. Το 6 γυρίζει στο 5. Ή αν πάει στο 7. Θέλει να ξαναπάει στο 8. Την τονική μας δηλαδή μία οκτάβα πάνω. Όπως βλέπετε όλοι οι φθόγκοι της κλίμακας περιφέρονται γύρω από το 1, το 3 και το 5. Για να νιώσουμε λιγάκι αυτή την έλξη του προσαγωγέα προς την τονική. Μισό λεπτάκι, έρχομαι. Πού πας? Δεν νιώθω καλά.
Ηρέμησα τώρα. Εννοείται πως αυτές οι έλξεις μπορούν εσκεμμένα να αγνοηθούν με σκοπό να επιτευχθεί ένα συναίσθημα εώρησης, έκπληξης ή αναμονής. Ο συνδυασμός αυτών μόνο των 7 φθόγκων έχουν παράξει τέτοιο πλούτο μελωδιών μέσα σε τόσους αιώνες, από τόσους πολλούς συνθέτες και παρόλα αυτά παραμένει ανεξάντλητος. Δεν μπορώ παρά να στέκομαι με δέος μπροστά στο μεγαλείο της μουσικής γλώσσας και μπροστά στις ανεξάντλητες δυνατότητές της. «Ας το καλό σου, με συγκίνησες». Καλέ, αυτές είναι πυροβολημένες, μην τις ακούς. Πολύ σημαντικό είναι να γνωρίζουμε και τις διαστηματικές σχέσεις που σχηματίζουν η φθόγκη της μείζωνας κλίμακας σε σχέση πάντα με την τονική. Η δεύτερη με την τονική σχηματίζει διάστημα Δευτέρας μεγάλο. Η τρίτη με την τονική τρίτης μεγάλο. Η τέταρτη τετάρτης καθαρό. Η πέμπτη πέμπτης καθαρό. Η έκτη έκτης μεγάλο και η έβδομη εβδόμης μεγάλο. Δηλαδή, τα διαστήματα που σχηματίζουν οι φθόγκοι της μείζωνας κλίμακας σε σχέση πάντα με την τονική είναι πάντα μεγάλα και καθαρά. Εύκολο, Κλείνοντας τη σημερινή παρουσίαση, θα ήθελα να συμπληρώσω πως η μείζωνα κλίμακα σε σχέση με άλλες κλίμακες ίσως και να έχει το πιο λαμπρό χαρακτήρα. Είναι φωτεινή, σχεδόν χαρούμενη, κάποιοι την έχουν ονομάσει αθώα, απλή, αφελή και μερικές φορές ίσως και παιδική. Ας μην ξεχνάμε ότι η συντριπτική πλειοψηφία των παιδικών τραγουδιών γράφονται σε μείζωνες κλίμακες. Όσα είπαμε σήμερα για την ντο μείζωνα κλίμακα, να ξέρετε ότι ισχύουν για όλες τις μείζωνες κλίμακες, τις οποίες βέβαια θα τις δούμε αναλυτικά σε επόμενα βίντεο. So, stay tuned. Το καλό που σας θέλω. Εντάξει. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, πατήστε και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας, αφήστε τα σχόλιά σας στην περιοχή των comments και αν θέλετε να μου στείλετε και κάποιες ερωτήσεις, μπορείτε είτε να τις αφήσετε στα σχόλια, είτε να μου τις στείλετε με email μέσω του Instagram. Αν σας άρεσε πάρα πολύ αυτό το βίντεο, δείτε στην περιγραφή με ποιους άλλους τρόπους μπορείτε να στηρίξετε το κανάλι μου. Αυτά από εμένα και την Björk. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Τάπα! Δεν είναι μες στο πλάνο, ρε παιδάκι μου.